Techmaniacs.gr, είμαι ο Δημήτρης Αμπράζης και σας καλωσορίζω στην καινούργια σεζόν του Techmaniacs.gr. Μπαίνουμε στην φάση των reviews με μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και δυνατή συσκευή, Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Έρχεται στη τιμή των 869 ευρώ. Ouch, με 5,7 inch οθόνη, μεταλλική κατασκευή και κυρτή οθόνη. Πάρα πολλά τα λεφτά, αλλά αξίζει τα λεφτά αυτά η συσκευή? Πάμε να δούμε στο αναλυτικό review και να ανακαλύψουμε. Εδώ είναι λοιπόν το Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Θα το δούμε λιγάκι περιμετρικά. Πρόκειται για μια πάρα πολύ όμορφη συσκευή. Προσωπικά αυτός ο σχεδιασμός μου αρέσει πάρα πολύ, και λέω προσωπικά γιατί ίσως σε κάποιους δεν αρέσει τόσο. Κυρτή οθόνη λοιπόν γύρω έχουμε τη χρυσή έκδοση της συσκευής, που παρότι ποτέ δεν ήμουν του χρυσού σε κινητό, θα πω ότι αυτό του πάει ιδιαίτερα. Είναι πολύ όμορφο, έτσι οι γυαλάδες που κάνει, οι καμπύλες που έχει και γυαλίζουν, έτσι τα αντανακλάσεις είναι πάρα πολύ όμορφη. Να τη δούμε λιγάκι περιμετρικά να πούμε και τα χαρακτηριστικά του. Μπροστά έχουμε οθόνη 5,7 inches, Quad HD ανάλυση, έχει 518 ppi πυκνότητα σε pixels, πάρα πολύ δυνατή η ανάλυση του. Εδώ κάτω έχουμε το home button, το οποίο είναι και σαρωτής δακτυλικών αποτυπωμάτων και πλήκτρα αφής πίσω και multitasking. Λοιπόν, πάνω, καμερούλα 5 MP, γράφει και 2K βίντεο, οπότε είναι GG. αισθητήρες εδώ πέρα και το ηχιάκι ακουστικό. Από εδώ έχουμε το volume rocker για την ένταση του ήχου. Στο κάτω μέρος έχουμε jack για τα ακουστικά, μικροφωνάκι, USB, micro USB και το ηχιάκι. Από εδώ έχουμε το power button και στο πάνω μέρος έχουμε τη θύρα για τη SIM και δεύτερο μικροφωνάκι. Λείπει η θύρα υπερήθρων, που δεν ξέρω γιατί την βάλανε, χώρο είχανε πάντως, ούτε κοστίζει τίποτα τρελό στην εταιρεία, είναι 1-2 cents ξέρω εγώ ανά πομπό. Δεν μ' άρεσε που δεν το βάλανε, εμένα με βολεύει, το χρησιμοποιώ στα κινητά μου, οπότε ναι, θα ήθελα πολύ να το έχει. Στο πίσω μέρος έχουμε την κάμερα 16 MP με LED flash και από κάτω αισθητήρα καρδιακών παλμών. Έχει και κάποιες έτσι λειτουργίες στο θέμα της κάμερας για να τραβάμε selfies και Gorilla Glass 4 στο πίσω μέρος, όπως και στο μπροστινό, και εγώ πατάω ό,τι να είναι. Στο εσωτερικό έχουμε Exynos 7420, 4 πυρήνες Cortex A53 στα 1,5 GHz, άλλοι 4 Cortex A57 στα 2,1 GHz. Τα γραφικά αναλαμβάνει μια Mali TUF 760 MP8, αρκετά δυνατούλα είναι. Έχουμε 4 GB RAM, αναβάθμιση από τα 3 του απλού Edge, και 32 ή 64 GB το εσωτερικό αποθηκευτικό χώρο. SD δεν παίρνει. Τι άλλο έχουμε? Να πούμε ότι η κάμερα έχει οπτικό σταθεροποιητή εικόνας, που το είπαμε πριν, και η μπαταρία είναι 3000 mAh. Είναι αρκετή, να πούμε. Πάχος 6,9 χιλιοστά, είναι λεπτή συσκευή γενικότερα, θα μπορούσε να είναι και στα 6, αλλά σε τόσο μεγάλο μέγεθος δεν προτείνεται, γιατί έχουμε τα ωραία του iPhone για παράδειγμα, που εντάξει, δεν είναι τόσο ανθεκτικό, και όταν εδώ πέρα είναι τόσο λεπτά το πλάι, δεν βολεύει τόσο, θα σπάει εύκολα. Και βάρος 153 γραμμάρια, λίγο το γυαλί, λίγο το μέταλλο, εντάξει, αν και στο χέρι σε αυτό το μέγεθος δεν είναι βαρύ, δεν το νιώθουμε το βάρος. Αυτά λοιπόν από τα χαρακτηριστικά της συσκευής. Προσωπικά τη θεωρώ στολίδι, είναι στολίδι, είναι έτσι κόσμημα, πάρα πολύ όμορφο, κυκλοφορεί και σε λευκό, μαύρο και κυπαρισί. Μου αρέσει πάρα πολύ και το κυπαρισί. Λευκό μαύρο είναι λίγο πολύ συνηθισμένα πλέον, οπότε θα πήγαινα σε χρυσό όπως αυτό εδώ πέρα, ή στο κυπαρισί, το οποίο μου αρέσει ίσως και λίγο παραπάνω. Και πάμε να δούμε τη συσκευή πιο μέσα. Λοιπόν, είδαμε τα χαρακτηριστικά, να δούμε λίγο την οθόνη και πώς θα πηγαίνει γενικότερα. Να πούμε ότι τρέχει. Να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις πριν κάνουμε οτιδήποτε. Έχω βάλει τη φωτεινότητα στο μισό, γιατί είναι πάρα πολύ φωτεινή η οθόνη. Είναι νομίζω 500 nits, το οποίο είναι πάρα πολύ
δυνατό. 502-503 κάπου εκεί είναι. Δεν έχει θέμα, δηλαδή δεν έχουμε θέμα αν το δούμε κάτω από φως του ήλιου ή από ισχυρό φως. Βλέπουμε μια χαρά. Και εδώ software Android 5.1.1 Lollipop. Θέλει κι άλλο να χαμηλώσουμε. Νομίζω τώρα είναι καλύτερα. 5.1.1 Lollipop. Και οι ρυθμίσεις είναι το κλασικό της Samsung που το έχει βελτιώσει πολύ την εμφάνιση, θα μπορούσα να πω. Έχει τις γνωστές ρυθμίσεις Edge Screen, που από εδώ πέρα ενεργοποιούμε Edge Lighting, People Edge, Apps Edge, Information Stream και Night Clock. Το οποίο όταν είναι βράδυ ανάβει το ρολογάκι εδώ πέρα και εμφανίζεται, να το έχουμε δίπλα, να το βλέπουμε στο κρεβάτι τέλος πάντων. Edge Screen Position, από εδώ ελέγχουμε που θέλουμε να είναι το σκηνικό που βγάζει τις επαφές κτλ. Θα το δούμε σε λιγάκι. Και Notifications, να βγάζει ειδοποιήσεις όταν είναι κλειδωμένη η οθόνη, βέβαια, έτσι. Όταν ξεκλειδώνουμε εδώ πέρα στην log βγάζει κάποιες ειδοποιήσεις όταν έχουμε. Λοιπόν, βλέπετε και ότι ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων, ο σαρωτής, είναι πολύ γρήγορος. Παίζει πάρα πολύ καλά. Και αν περιμένουμε να ανοίξει το φωτισμός, ξεκλειδώνει κιόλας αμέσως. Να πούμε ότι παίζει όχι μόνο έτσι και έτσι θα παίξει. Αναγνωρίζει πάρα πολύ καλά τα δακτυλικά μας αποτυπώματα. Δεν είχα δηλαδή πρόβλημα στο ξεκλείδωμα. Μόνο αν το χέρι ήταν βρεγμένο, υδρωμένο, δεν ξέρω εγώ τι. Να δούμε λοιπόν το Edge, το People's Edge και το Apps Edge. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει μια προεξοχή οθόνη. Φαίνεται σαν να προεξέχει κάτι. Μόλις το κάνουμε αυτή την κίνηση, εμφανίζονται οι εφαρμογές που έχουμε προκαθορίσει εμείς. Εδώ. Έχουμε προκαθορίσει τέλος πάντων κάποιες επαφές, κάποιες εφαρμογές. Άμα θέλουμε το βγάζουμε αυτό και βάζουμε κάποιο άλλο. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, να βάλουμε το Gmail. Και με swipe βγαίνουν και οι επαφές μας. 5 επαφές που έχουμε δηλώσει. Όταν έχουμε τη συσκευή γυρισμένη έτσι, με την οθόνη προς τα κάτω, που δεν ξέρω ποιος λογικός άνθρωπος το κάνει αυτό, αλλά τέλος πάντων, άμα μας πάρει κάποια από αυτές τις επαφές τηλέφωνο, φέγγει εδώ πέρα με το χρώμα της επαφής αυτής. Το έχουμε δείξει και στο Galaxy S6 Edge, που έχει την ίδια λειτουργία με τις επαφές, οπότε μπορείτε να το βρείτε την επίδειξη εκεί πέρα. Τώρα δεν έχω κάποιον από τις επαφές να πάρω τηλέφωνο, ούτε έχω δεύτερη συσκευή. Οπότε ναι, βολεύει και η multitasking βολεύει πάρα πολύ. Θα το δούμε στη συνέχεια και αυτό. Τώρα από άλλα έξτρα δεν έχει κάτι άλλο η συσκευή. Όπως είπαμε, η συσκευή είναι από την Cosmote, έχει κάποιες εφαρμογές της Cosmote. Μ' αρέσει το γεγονός ότι για παράδειγμα δεν θέλω αυτή την εφαρμογή PAP. Γεια σας. 1188, γεια σας. Έφυγε. Οπότε μπορούμε να κάνουμε κατάρριξη και τις εφαρμογές της Cosmote και όποιας εταιρείας τέλος πάντων έρχεται η συσκευή, επιτρέπει, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Για παράδειγμα το lockout δεν είναι εφαρμογή που μου αρέσει, μπορώ να τρώει μπαταρία. Παπ, το σβήνω. Βέβαια μιλάμε για τις εφαρμογές των παρόχων, όχι για τις εφαρμογές της Samsung, γιατί από ό,τι φαίνεται έχει μόνο disable στις εφαρμογές της Samsung, όπως είχαμε βγάλει και στο αποκλειστικό μας πριν κυκλοφορήσει η συσκευή. Μόλις κυκλοφόρησε βασικά η συσκευή, πριν έρθει στα χέρια μας. Λοιπόν, να δούμε και από μνήμη πώς θα πάει. 71% χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή. 1,1 GB ελεύθερα, πάρα πολύ καλά και η διαχείριση πλέον με 4 GB RAM. Εντάξει, είναι φυσιολογικό. Και πάμε να δούμε σιγά σιγά την οθόνη. Βλέπουμε πάντως ότι ρολάρει τέλεια η συσκευή, ίχνος lag. Πάμε να δούμε την οθόνη, κάπου εδώ να βάλω και τη φωτεινότητα στο maximum. Gallery. Και ποιο είναι, ποιο έχουμε που είναι καλύτερη ανάλυση, έλα. More details, αυτό είναι 4K. Το βλέπουμε και εδώ πέρα.
Πάμε. Total Black στα μαύρα, Super AMOLED GAR. Η οθόνη είναι... εντάξει, wow. Είναι ίσως η καλύτερη οθόνη που έχω δει στη συσκευή. Και δεν το λέω μόνο εγώ, το λένε αρκετοί και εταιρείες που κάνουν μετρήσεις οθόνες. Εγώ δεν έχω αυτή τη στιγμή αράχνη για να μετρήσω. Λέω αυτό που βλέπω, είναι εκπληκτική οθόνη. Και δεν το λέω μόνο εγώ, όπως είπαμε. Το λέει και ο Μπάμπης ο Σουγιάς, ο Τζίμις ο Γκοτζίλας και από εκεί και πέρα και εταιρείες. Και ο ήχος είναι πάρα πολύ καλός και δυνατός. Μετρήσαμε με ένα δεσιμπελόμετρο, είναι περίπου 73,1 δεσιμπέλ, που είναι αρκετά δυνατά. Δεν είναι τόσο δυνατά όσο το απλό S6 Edge και το Note 5, αλλά είναι και αυτό πάρα πολύ δυνατά. Και έχει πάρα πολύ καλό ήχο. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Να βάλουμε και κάτι έτσι πιο χαρούμενο και πιο χρωματιστό. Να βάλουμε αυτό εδώ που είναι το κλασικό που παίζουμε εδώ και κάνα 2 χρόνια. Πρέπει να βρω ένα καινούριο νομίζω, τι λέτε. Και πάλι είναι πάρα πολύ φωτεινή οθόνη και το βλέπω στην κάμερα. Αλλά πραγματικά είναι πολύ ρεαλιστική εικόνα, δηλαδή έχει την αίσθηση ότι μπορείς να κάνεις έτσι και να πιάσεις τη μύτη, ξέρω εγώ. Και λόγω της υψηλής ανάλυσης που δημιουργεί μια αίσθηση βάθους, λόγω του ότι δεν βλέπουμε pixels, δηλαδή διακρίνει το μάτι, είναι πάρα πολύ σάρπη η εικόνα, έχει τρομερή οξύτητα. Είναι τα χρώματα, είναι οι γωνίες θέασης που είναι εδώ, βλέπετε. Και από εδώ. Και από εδώ είναι εκπληκτικές οι γωνίες θέασης. Αν μπορείτε να δείτε και από τις 180 μοίρες, 179 γιατί 180 είναι... δεν βλέπετε τίποτα. Βλέπετε απλά ένα μόνο. 179 πάλι φαίνεται. Η εικόνα μια χαρά. Δεν έχουμε χρωματικές αλλοιώσεις όπως να το γυρίσουμε καθόλου από οποιαδήποτε γωνία. Πάρα πολύ καλή οθόνη. Είμαι εντυπωσιασμένος από την οθόνη του και κάθε φορά αυτή η εταιρεία με... εντάξει, εμένα μου αρέσει και πάρα πολύ Super AMOLED, αλλά κάθε φορά φροντίζει να με εκπλήσει με τις οθόνες της. Εδώ κοιτάξτε για παράδειγμα. Αυτό είναι και από την κάμερα, είναι φωτογραφία. Είναι από ανάγλυφο πίνακα. Είναι λες και μπορείς να το αγγίξεις. Φαίνεται το βάθος, φαίνεται... εντάξει, φοβερός συνδυασμός κάμερας και οθόνης εδώ πέρα. Οπότε είπαμε η οθόνη είναι εκπληκτική, ίσως η καλύτερη οθόνη που έχω δει σε smartphone, οπότε πάμε να δούμε λίγο τον ήχο. Πήραμε μια γεύση πριν που ακούσαμε από το βίντεο, αλλά ναι. Music. Εδώ. Ναι, μας αυτό. Ούτε αυτό. Καλύτερο. Όπα. Ωραίο μπάσο. Καθαρός ήχος. Εδώ που είναι πιο σύνδρομη μουσική. Πολύ καλός ήχος, αρκετά δυνατός, καθαρός, με ωραίο μπάσο, καλό βάθος. Να βάλουμε κάτι έτσι πιο μπάσο, ακόμα. Μια χαρά. Νομίζω θα σας καλύψει απόλυτα στο θέμα της μουσικής και του ήχου. Είναι αρκετά δυνατό. Έχει καλή ποιότητα και τα ακουστικά του είναι αρκετά καλά. Παράγει αρκετά καλό ήχο. Και η ομιλία είναι πολύ καλή στη συσκευή, το ακουστικό του. Οπότε θα σας καλύψει απόλυτα ηχητικά.
Είναι μια από τις πολύ έτσι δυνατές συσκευές στο θέμα του ήχου. Και πάλι αρκετά καλή δουλειά από την Samsung. Και τώρα ήρθε η ώρα να δούμε την κάμερα. Εγώ με αυτή την κάμερα, η οποία είναι ίδιος αισθητήρας με αυτόν του S6 και του S6 Edge, είμαι λίγο ερωτευμένος να το πω. Είναι εκπληκτική κάμερα. Νομίζω ότι είναι αυτό και αυτό, τα αδερφάκια του τα μικρότερα, και ίσως και το ανταγωνιστικό G4 έχουν αυτή τη στιγμή, είναι πολύ κοντά οι κάμερες, εισάξιες θα έλεγα σε πολλά σημεία, αλλά ναι, είναι εκπληκτικές, είναι οι καλύτερες κάμερες μακράν σε κινητό. Να βρω κάτι να βάλουμε για δείγματα. Έχω κάτι πένες εδώ από κιθάρα. Για να δούμε. Αυτή είναι και λίγο μπίχλικη, φαίνεται κιόλας. Είναι ανάγλυφη και μαζεύει. Βλέπετε, η ποιότητα είναι πάρα πολύ καλή. Είναι φοβερή ποιότητα. Φαίνονται μέχρι και τριχούλες εδώ πέρα, ξέρω, από το χνούδι που έχω στο ύφασμα εδώ πέρα που έχω από κάτω. Πάρα πολύ καλή κάμερα, παιδιά. Πάμε να δούμε και άλλα δείγματα. Εδώ είναι λίγο χαμηλός ο φωτισμός, δεν είναι τόσο μεσαίος φωτισμός θα έλεγα. Εδώ είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια. Και είναι αυτή η οθόνη που είναι εκπληκτική, δεν μπορώ, δηλαδή έχω τρελαθεί με την οθόνη του. Κοιτάξτε εδώ, γωνίες θέασης. Λες και είναι αυτοκόλλητο κολλημένο πάνω στην οθόνη. Δεν υπάρχει καμία αλλαγή χρωματική, καμία παραμόρφωση, καμία αλλίωση. Έχω πάθει πλάκα με την οθόνη, παιδιά. Και η κάμερα είναι, εντάξει, wow. Σούπερ. Εδώ είναι και νυχτερινές, εδώ είναι με flash και εδώ είναι με flash. Εδώ είναι ένα κάρο. Έχω τραβήξει αρκετές φωτογραφίες, θα βρείτε και τα δείγματα στο άρθρο που συνοδεύει το review. Εδώ είναι βράδυ η φωτογραφία. Εδώ είναι πανοραμική, βίντεο πιο νυχτερινό. Πάρα πολύ καλή ποιότητα, 4K βίντεο. Και η εγγραφή του ήχου είναι αρκετά ωραία. Υπάρχει αυτό στο αναλυτικό άρθρο που συνοδεύει το review. Εδώ είναι απογευματάκι, δεν είναι μεσημέρι να πούμε ότι έχει πάρα πολύ φως, είναι περίπου έτσι ο φωτισμός. Πολύ καλή σύλληψη των χρωμάτων εδώ. Και εδώ έχουμε πάρα πολύ καλή ποιότητα επίσης. Και πάλι νομίζω ότι είναι πολύ φωτεινή η οθόνη. Να χαμηλώσω κι άλλο ακόμα. Ναι, νομίζω τώρα είναι καλύτερα, φαίνεται πιο καθαρά. Πάρα πολύ ωραία η απόδοση χρωματική. Έχουμε τέλος πάντων μπόρικες φωτογραφίες. Είναι και αυτή η λειτουργία που μου αρέσει, που τραβάς γύρω γύρω ένα αντικείμενο και ανάλογα το πώς το γυρνάς γυρίζει και αυτό. Αυτό είναι θα το δούμε μετά, είναι μια λειτουργία που τραβάει 4 διαφορετικά βίντεο και τα ενώνει. Είναι 6 δευτερόλεπτο το βιντεάκι. Ναι. Τέλος πάντων, να δούμε τι άλλο έχει. Τα εφέ. Έχει κάποια εφεδάκια τέλος πάντων. Βλέπουμε εδώ HDR, auto, on, off και αυτόματο όπως πάμε πριν. Timer, flash, αναλύσεις. Και εδώ είναι οι ρυθμίσεις. Η κάμερα, να πούμε ότι αν είναι κλειδωμένη συσκευή, ανοίγει με διπλό κλικ στο διπλό hit στο home button και ανοίγει και πάρα πολύ γρήγορα. Κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολύ γρήγορα, έτοιμη για φωτογραφία. Εδώ έχουμε τα modes. Έχουμε πλήρες αυτόματο mode, το οποίο είναι το αγαπημένο μου. Μου αρέσει να υπάρξει συσκευή, γίνεται πιο δημιουργικό το σκηνικό. Selective focus. Να δούμε τι ελέγχουμε στο αυτόματο. Ελέγχουμε την εστίαση, ισορροπία λευκού, ISO, το οποίο πάει και μέχρι 800. Είναι καλά τα 800 για κινητό.
Λοιπόν, ταχύτητα κλίστρου μέχρι 10 δευτερόλεπτα ανοιχτό, πάρα πολύ καλά, και έκθεση. Selective Focus είναι, επιλέγουμε που θα εστιάσει μετά τη λήψη της κάμερας, πανοραμική, το βίντεο collage που σας έδειξα πριν, live broadcast, πατάμε streaming στο YouTube. Μια χαρά. Slow motion, fast motion, virtual shot, αυτό που σας έδειξα με το λουλουδάκι, ενώ μπορούμε να κατεβάσουμε και άλλα πολλά. Έχει διάφορες λειτουργίες, αθλητικά, sound and shot, surround shot, dual camera, food, selfie με την πίσω κάμερα, beauty face, animated gif, shot and more κτλ. Έχει ωραίες λειτουργίες λοιπόν. Και όπως είδαμε, η ποιότητα είναι πραγματικά εκπληκτική. Μ' αρέσει πάρα πολύ η κάμερα της συσκευής, ίσως είναι η καλύτερη κάμερα αυτή τη στιγμή στη συσκευή. Και το λέω αυτό από αυτές που έχουμε δοκιμάσει. Μένει να δοκιμάσω τις καινούργιες συσκευές της Sony που ανακοινωθήκαν στην IFA 2015, αλλά μέχρι στιγμής είναι ό,τι καλύτερο έχω δει σε κάμερα. Αυτό του S6, S6 είναι η ίδια κάμερα σχεδόν, ή ακριβώς η ίδια κάμερα, και του G4 είναι οι καλύτερες κάμερες που έχω δει. Να δούμε τι άλλο έχω τραβήξει, γιατί έχω έτσι αρκετές φωτογραφιούλες. Εδώ είναι πιο νυχτερινές. Έχει εστιάσει εδώ νομίζω, ναι, εδώ. Μια χαρά φαίνεται η λεπτομέρεια. Πάρα πολύ καλά. Εδώ πέρα είναι με φωτισμό στην άλλη άκρη του ντοματού του πορτατίφ. Έχει με f1.9 που έχει κάμερα, είναι πάρα πολύ καλά. Και εδώ μάκρο, επίσης πάρα πολύ δυνατό. Εδώ είναι πάλι χαμηλός φωτισμός, φαίνεται. Πολύ ωραία κάμερα. Αυτά λοιπόν από την κάμερα της συσκευής. Να φύγουν εκεί οι πένες από εδώ. Και να δούμε τι λέει η συσκευή από επιδόσεις. Ξέχασα. Όταν γυρίζουμε εδώ πέρα, μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφία είτε ακουμπώντας το δάχτυλό μας πίσω. Βλέπετε με το που το πλησιάζουμε, ανάβει ο αισθητήρας καρδιακών παλμών. Μπορείτε που βγάλει το κυκλάκι, παπ. Έλα, να το, με κλειστά μάτια. Ή μπορούμε, μόλις βάλει το κυκλάκι, μαγαλό. Έλα. Κλακ. Και έβγαλε. Είτε με τα power button αναλόγως, με το volume rocker αναλόγως, τι έχουμε βάλει στις ρυθμίσεις. Ωραία λοιπόν, αυτή είναι και η κάμερα, πάρα πολύ ωραία. Μέχρι στιγμής είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος από τη συσκευή. Βλέπετε και τη χρησιμοποιούμε εδώ και 22 λεπτά με ανοιχτή οθόνη, κάμερες, βίντεο κτλ. Και έχει πέσει μόνο 5% η μπαταρία. 4 πόσο ξεκίνησε, νομίζω γύρω στο 94-95 εκεί πέρα ήταν. Δεν έχει ζεσταθεί η συσκευή. Οπότε πάμε να δούμε σιγά σιγά πώς πάει. Βασικά, πριν δούμε επιδόσεις κτλ, να δούμε τι λέει το multitasking της συσκευής. Βλέπετε όλα ανοίγουν αρκετά γρήγορα. Πάμε πίσω. Να ανοίξουμε μηνύματα. Πάμε πίσω. Να ανοίξουμε και email. Δεν έχει email κάτι. Dialer. Κάμερα. Play Store. Τι άλλο να ανοίξουμε? Να ανοίξουμε και Maps. Να ανοίξουμε και μουσική. Και για να δούμε τι γίνεται. Gallery. Pub. Το έχει αποθηκεύσει, δεν άνοιξε η εφαρμογή. Μουσική. Pub. Maps. Pub. Δεν τα φορτώνει από την αρχή. Τελείωσε αυτή η ιστορία που έκανε το reload στις συσκευές της Samsung. 4 GB RAM, είναι υπέρ αρκετά. Και η κάμερα ανοίγει. Ο browser έκανε reload την σελίδα, όχι σαν εφαρμογή.
Τι άλλο? Shazam. Αυτό έχει ώρα που άνοιξε, οπότε το έκανε reload. Ναι, πάρα πολύ δυνατό, πραγματικά. Εντάξει, 4 GB RAM φτάνουν για πολύ δυνατό multitasking. Μπορεί να βοηθήσει και αυτό εδώ για να παίξετε μπαλίτσα σαν επιλογέας, έτσι, εφαρμογών για να κάνετε switch. Παπ, βλέπετε? Παπ. Τέλεια. Να δούμε πώς θα πηγαίνει στο θέμα όμως του browsing. Tech Maniacs. Εντάξει, άνοιξε ταχύτατα η σελίδα. Είναι με Wi-Fi σε VDSL πάνω, 50. Αυτό θέλει καθάρισμα εικάς του site. Ανοίγουν όλα αγκαριέα. Εντάξει, προφανώς το browsing δεν θα έχει θέματα. Πάμε να δούμε ένα παιχνιδάκι. Mortal Kombat Fight. Έλα. Κάντε με add στο G+, άμα γουστάρετε να πάμε καμιά κοντρίτσα σε κανένα παιχνίδι. Υπάρχει στο προφίλ μου στο site το ανάλογο link για να με βρείτε στο G+. Παίζω και εγώ κάποια παιχνιδάκια ομολογουμένως και για τις δοκιμές των κινητών και για την πάρτι μου, οπότε άμα γουστάρετε περάστε από εκεί πέρα να πάμε καμιά κοντρίτσα. Ωραία. Να δούμε πόσο γρήγορα θα περάσει το loading. Έχει μεγάλο loading το Mortal Kombat. Εντάξει, οκ. Μπεμπαμπλόμ του Κίθεμπλόμ. Μπεμπαμπλόμ του Κίθεμπλόμ. Μπλιμ-μπλόμ. Αχα! Κρίμα. Θα μπορούσα και κάτι καλύτερο. Κάτι καλύτερο. Λοιπόν, πάμε Battle Mode. Είναι βαρύ παιχνιδάκι. Ποιον αλλάει θέλουμε, μάγκες? Αυτόν που είναι level 7. Ο άλλος θα είναι φλόρος level 2. Εδώ θέλει φωτεινότητα, είναι σκοτεινό παιχνίδι. Είναι στα βάθη. Το ηχιάκι δεν βολεύει πολύ εκεί πέρα που είναι στο θέμα του gaming. Πρέπει να προσέχετε πως το κρατάτε. Μετά το Johnny Cage. Λόρι. Όπως βλέπετε παίζει μια χαρά. Παίζει τούμπανο. Εντάξει, προφανώς μια τόσο δυνατή συσκευή θα μπορεί να παίξει τα πάντα από παιχνίδια. Και πόσο μάλλον και σε τηλεόραση το βάλετε με MHL, πάλι θα μπορεί να παίξει τα πάντα. Σε δύο οθόνες, είναι τούμπανη συσκευή. Δεν ζεσταίνεται ιδιαίτερα. Τώρα μόλις με το Mortal Kombat λιγάκι έτσι χλιαρό πίσω, αλλά μέχρι εκεί. Είναι και το μέγεθος που κάνει καλύτερη απαγωγή θερμότητας. Οπότε ναι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται στα benchmarks. Έχουμε τρέξει Antutu. Δεν ξέρω αν το έχει κρατήσει. Αν δεν το έχει κρατήσει, έχω τράβει screenshot. Μην φοβάστε. Σιγά μην το κρατούσε. Στα restart το χάνει το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω γιατί. Μπαγιά του Antutu. Μπορεί. Όχι time. Να πάμε albums. Πάμε εδώ. Έχουμε 69.557. Είναι μια 20.000 πάνω από τις συσκευές με Snapdragon 810 και 808. Μπορεί και παραπάνω. Αναλόγως πόσο throttling κάνουνε. Φέτος ο Snapdragon 720 πραγματικά δεν έχει ανταγωνισμό. Άμα ζεστάνω τη συσκευή, δηλαδή βάλω stability test να ανεβάσει τέρμα θερμοκρασία και δώσω benchmark, τότε θα φτάσει με το throttling τα 50.000 που είναι επίδοση, 50-48 που είναι επιδόση του Snapdragon 810. Φέτος λοιπόν η Samsung στο θέμα του chipset δεν έχει ανταγωνισμό. Πάμε να δούμε άλλα benchmarks.
Να δούμε και εκεί πέρα πως θα πηγαίνει. 3D Mark, έχουμε τρέξει μόνο το Unlimited, το οποίο για τα υπόλοιπα τα κάνει maxed out ούτως ή άλλως. Λοιπόν, αποτελέσματα. 1298 στο Slingshot using ES 3.1, ωραίο σκοράκι. 23.989 στο Ice Storm Unlimited, πάρα πολύ καλό σκοράκι. Πρακτικά σημαίνει ότι μπορείτε να τρέξετε τα πάντα από θέμα γραφικών. Να ανοίξουμε Basemark OS 2 Results. 1797, βγάζει και 1830 έχω δει στο διαδίκτυο. Εκεί πέρα παίζει τέλος πάντων πάρα πολύ δυνατό σκορ και τα γραφικά βλέπετε τερματισμένο και system και όλα του μπανάκι. Basemark X. Αποτελέσματα 36.609 τούμπανο το σκοράκι. Είναι από τα πολύ ψηλά που έχουμε δει, αν όχι το υψηλότερο. Τι άλλο έχουμε από benchmarks. Geekbench, αυτό θέλω να το τρέξουμε, αλλά και πάλι νομίζω έχω τραβήξει screenshot. 1494 στο single και 5247 στο multicore. Είναι το μεγαλύτερο σκοράκι που έχω δει στο Geekbench 3. Μπράβο, good job Samsung. Τι άλλο λοιπόν. Geekbench. PCMark 5010 στο Work Performance. Αυτό είναι αυτονομία, το δούμε σε λιγάκι πιο αναλυτικά αυτό, να το πούμε και δύο κουβεντούλες παραπάνω. Νομίζω ότι δεν έχουμε άλλο benchmark. Ναι, αυτά ήταν. Και το Quadrant, τύχες για να τύχα πάντα. 32.606 πόντους. Οκ, ναι, είναι και παλιό benchmark και δεν είναι και τόσο σοβαρό ακόμα, δηλαδή δεν είναι για τις καινούργιες συσκευές τόσο. Λοιπόν, πάμε στο θέμα της αυτονομίας. Τρέξαμε το battery test του PCMark, 8 ώρες και 35 λεπτά, ήταν ανοιχτή η οθόνη, ανοιγόκλινες σελίδες, περίπου στο 60 με 50% φωτεινότητα. Ανοιγόκλινες σελίδες, άνοιγε βίντεο, έκανε seeking σε βίντεο, άνοιγε φωτογραφίες, έκανε διάφορα ωραία πραγματάκια, scrolling πάνω σε κείμενα και σε σελίδες. 8,5 ώρες ανοιχτή οθόνη, πάρα πολύ καλή αυτονομία. Νομίζω θα σας καλύψει απόλυτα. Βλέπετε ότι από τα 20 λεπτά του βίντεο τώρα είναι περίπου στο 32 νομίζω, χωρίς το εισαγωγικό, και έχει πέσει 3% η μπαταρία σε 20 λεπτά. Δηλαδή πέφτει κατά μέσο όρο την ώρα full χρήση, γιατί αυτό που κάνουμε είναι full χρήση, περίπου 10%. Ίσως και λίγο παραπάνω αν τρέξετε κάτι πιο βάρη με την κάμερα, για παράδειγμα. Η κάμερα καίει πάντα σε όλες τις συσκευές. Είναι πάρα πολύ καλή αυτονομία και θα βγάλει σίγουρα τη μέρα. Με φυσιολογική προς βαριά χρήση, σίγουρα τη μέρα. Ωραία πράγματα λοιπόν. Αυτά και από αυτονομία. Δεν μας έλειψε βασικά, θα έλεγα, το ότι δεν υπάρχει στην Ελλάδα το Samsung Pay ακόμα. Δεν έχει ανοίξει η Ελλάδα, οπότε δεν θα το βρούμε εδώ. Θα βρούμε μόνο το Tap and Pay. Ωραία, πολύ ωραία. Όταν θα έρθει η υπηρεσία αυτή στην Ελλάδα, και αν έρθει θα είναι συμβατή συσκευή, παίζει κανονικά για πληρωμές. Προς το παρόν είναι σε κάποιες χώρες, Αμερική, Βρετανία νομίζω και κάποιες άλλες. Αυτά λοιπόν από τη συσκευή. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο. Έτσι να δούμε, έχουμε ήδη πακρηγορήσει μας 33,5 λεπτά. Άλλη μια γύρω και να πάμε σιγά σιγά να κάνουμε το κλείσιμο. Εδώ είμαστε. Για πάμε. Είδαμε λοιπόν το Samsung Galaxy S6 Edge Plus με το όνομα σιδηρόδρομο και είναι μια εκπληκτική συσκευή. Έχει μια από τις καλύτερες οθόνες, αν όχι την καλύτερη οθόνη στην αγορά, την καλύτερη κάμερα, πάρα πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, η κινητή οθόνη είναι πάρα πολύ όμορφη. Γενικά η συσκευή είναι κόλαση. Μένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ, δεν ξέρω πώς θα καταφέρω να την επιστρέψω πίσω και να μην με πειράξει. Θα κάνει ό,τι ακριβώς θέλετε, το multitasking είναι εκπληκτικό, δεν έχει πλέον καθόλου lag.
Δεν κάνουν reload οι εφαρμογές, είναι ταχύτατο και σίγουρα θα καλύψει ό,τι ανάγκη και αν έχετε. Στις επιδόσεις είναι πολύ παραπάνω από τον ανταγωνισμό και γενικά είναι φοβερή συσκευή. Και στην κατηγορία τιμής που παίζει, που είναι πάρα πολύ υψηλή, ο ανταγωνισμός βρίσκεται αρκετά παρακάτω. Οπότε αν σκοπεύετε σε αυτή την κατηγορία, τότε ναι, είναι μια πάρα πολύ καλή συσκευή και θα πρότεινα να την κάνετε δικιά σας. Αυτά λοιπόν από εμάς, καλή αρχή να έχουμε λοιπόν. Αν δεν έχετε κάνει subscribe, το κουμπάκι είναι εδώ κάτω. Thumbs up αν δεν έχετε κάνει ήδη πάλι, βοηθάει και μας στηρίζετε. Και μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε social media, τα links είναι στην περιγραφή. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και τα λέμε.